τελευταίο της. Άσε και για να το πάρω μετά όλα μαζί, να θα το βγάλω. Εδώ πρέπει να έχει καλό μέλι τώρα, βλέπεις. Πήγε παραπίσω ρε μεγάλο. Κοίταξε τώρα εδώ. Καθαρά μου σκοβολάει. Ωραίο. Τι 20 κιλά μέσα πράγμα. Αυτή εδώ είναι μια ισχυρή μέλισσα. Ζαφόρα, βάλ' το και μέσα ρε. Εντάξει ναι. Και από την άλλη μεριά δεν παίρνει μέλι τέτοιο τώρα, γιατί και αυτή πρέπει να ζήσει. Και αυτή έχει γόνο και είναι και κάργα γόνος, είναι μικρός ακόμα. Και αυτή έχει γόνο, αυτό τώρα έχει αρκετό μέλι, αλλά δεν το έχει ξεγονιάσει. Βλέπεις το γόνο της. Οπότε το αφήνουμε και αυτό, δεν πήρε χαλάλιτζι, Εντάξει. Ναι, αλλά αυτό δεν έχει γόνο όμως. Αυτό δεν έχει γόνο, θα το πάρουμε. Και έτσι φραγισμένος στο τάφι. Πάρουμε. Πού με έχεις πήγαινο. Θα δεις. Και αυτό έχει αυτό. Αυτές που είναι μέσα. Τώρα τι είναι. Τι έχει γόνο.